Σήμερα, Δευτέρα 2 Μαρτίου 2015, η ώρα είναι περίπου 9.30 ώρα το πρωί. Θα δοκιμάσουμε την καινούρια Evinrude 115 E-Tech του 2015 μοντέλο. Η κατασκευή της μάλιστα είναι ολόφρεσκια, είναι το 12ος του 2014, Δεκέμβριος δηλαδή του 2014. Πριν 2 μήνες και κάτι φτιάχτηκε, δηλαδή βγήκε από το εργοστάσιο. Το σκάφος είναι το γνωστό Victor 485, ένα φουσκωτό σκάφος με βαθιά γάστρα και μεγάλα μπαλόνια. Το σκάφος είναι του 2004, φόραγε μια Mercury 115 του 2004, τετράχρονη, η οποία δυστυχώς μας άφησε, γι' αυτό αλλάχθηκε και η μηχανή. Ήταν από τις Mercury που ήταν σε συνεργασία με τη Yamaha, δηλαδή το μπλοκ ήταν Yamaha. Είναι αλήθεια ότι δεν έχω δοκιμάσει το σκάφος, δεν πρόλαβα να το δοκιμάσω με τη Mercury την 115 τετράχρονη και δεν μπορώ να ξέρω ακριβώς τις επιδόσεις. Ο πελάτης όμως αναφέρει ότι είχε δει γύρω στα 45 μίλια στο μιλιόμετρο. Είχε πιάσει 45 μίλια στο μιλιόμετρο. Θα κάνουμε μια δοκιμή τώρα εμείς. Εμείς είμαστε, αυτή τη στιγμή πάμε 2,5 κόμβους περίπου. Είναι η μέγιστη ταχύτητα που έχουμε γράψει κιόλας. Είμαστε στο ρελαντί στις 600 στροφές και θα κάνουμε μια δοκιμή. Απλά να δούμε λίγο το μιλιόμετρο. Έτοιμοι, πάμε. Εντυπωσιακό το νούμερο, 56 μίλια. Έχει και λίγο διατυχισμό, 4 μέτρα και κάτι γάστρα έχει. Έπιασε 44,2 κόμβους, τώρα πάμε με 43. Πολύ μεγάλη ταχύτητα για αυτό το σκάφος και να δούμε τι κάνει και χαμηλότερα. Στις 4.500 στροφές ας πούμε. Πάμε σε 4.400 περίπου. Η κατανάλωση είναι 26,8 λίτρο και η ταχύτητά μας είναι 31,5. Να κατέβουμε λίγο γιατί έχει και λίγο κύμα. Πάμε γύρω στις 4.000 στροφές. Τρεις 900. με 4. Η κατανάλωση είναι 23 λίτρα, 22,3 και η ταχύτητά μας είναι 26, 25,8 με 26. Σταθερά κάτω από το τέρμα, καθαρά κάτω από το λίτρο, συγγνώμη. Κατέβουμε λίγο ακόμα. Είναι τα καινούργια όργανα, τα Icon. Είμαστε στις 3.500 στροφές. Η κατανάλωσή μας είναι περίπου 20 λίτρα την ώρα.
Η ταχύτητά μας είναι 21,6. 21,3. Για να κατέβουμε λίγο ακόμα. Οι στροφές μας είναι 3.200. Η κατανάλωσή μας είναι 15 λίτρα και η ταχύτητά μας είναι 18,6, 18 με 18,5 κόμβους. Ελπίζω να φαίνεται, δεν βλέπω κιόλας. Έχουμε και τον ήλιο κόντρα. Αυτά για τώρα.